σας φίλοι μου, ελπίζω να είστε όλοι καλά. Ακόμα ένα βίντεο στο κανάλι. Σας ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου για κάθε μορφή υποστήριξης, likes, comments, subscribes, όπως πάντα. Στο σημερινό βίντεο, φίλοι μου, θα δούμε λίγο τι συμβαίνει, τι έρχεται, ποιες είναι οι επόμενες εξελίξεις. Τι συμβαίνει, φίλοι μου, πάμε να δούμε. Παίρνω αστρολογικά ζάρια για αρχή και αριθμολογία. 6, Κρόνος. Όχι, αυτό τι είναι, μισό λεπτό. Συγγνώμη, αυτό είναι 4. Ναι, σαν 4 φαίνεται αυτό. 4, Παρθένος, Ήλιος. Μάλιστα, ο ήλιος στην Παρθένο, στον 4ο οίκο και ο αριθμός 6. Θα πάρω και κάποιες κάρτες αστρολογικές. Λοιπόν, εδώ μάλλον, φίλοι μου, πρέπει να αφοσιωθείτε, βλέπω, σε πρακτικά πράγματα, αλλά και στην γενικότερη, στο πώς θα κρατήσετε ισορροπίες, βλέπω σε γενικές γραμμές. Εδώ ο ήλιος φωτίζει πρακτικά πράγματα, αλλά και οικογένεια, ίσως οικογενειακές καταστάσεις. Αυτό θα δω είναι ή 9 ή 6. Είναι 6. Η Αφροδίτη, φυσικά, γιατί ο έκτος οίκος εδώ, φίλοι μου, πάλι στον Παρθένο, για να τα δούμε όλα μαζί, να μην βιαστώ. Τι συμβαίνει για τους φίλους μας? Σκορπιός, an exile μου λέει εδώ, σας εξηγήσω. Και Καρκίνος, πάλι για τα οικογενειακά θέματα που λέγαμε. Οικογένεια, θηλυκή ενέργεια, μητέρα, για να δούμε. 4ος οίκος, σπίτι, οικογένεια, ρίζες, όπως σας έλεγα πριν, ψυχολογική ασφάλεια, προσωπικός χώρος. Αυτό συμβολίζει το μέσα μας, φίλοι, ο 4ος οίκος. Τι συμβαίνει δηλαδή πίσω από κλειστές πόρτες? Αυτό βλέπω εδώ, αυτό εξερευνούμε σήμερα από ό,τι φαίνεται. Μας πήγε από μόνη της η ανάγνωση. Η Παρθένος, φίλοι μου, εδώ φέρνει ανάλυση, ξεκαθάρισμα, οργάνωση, ρουτίνα, υγεία, πρακτικές, αποφάσεις. Η σκιά της Παρθένου είναι υπερανάλυση, άγχος, τελειομανία και κριτική πολλές φορές. Πολλές φορές η κριτική, το βλέπουμε πολύ συχνά σαν ελάττωμα των Παρθένων αυτό, να ασκούν κριτική και αυστηρή. Ο ήλιος απ' την άλλη, φίλοι, εδώ φωτίζει. Κάτι αποκαλύπτεται, υπάρχει συνειδητοποίηση, αρχίζουμε και βλέπουμε καθαρά, πέφτει φως σε οικογενειακά, συναισθηματικά θέματα, φίλοι μου. Εντάξει. Εδώ, φίλοι, με το 6, πάλι έτσι, Βενούσιαν αριθμός αυτός, Αφροδίτη 2 φορές εδώ μου έχει βγει σχεδόν. Στην αριθμολογία, φίλοι μου, το 6 είναι αριθμός φροντίδας, οικογένειας, ευθύνης, θεραπείας, αγάπης, αρμονίας, σπιτιού και υπηρεσία προς τους άλλους. Ένας αριθμός που σχετίζεται άμεσα με την Αφροδίτη. Σχέση, συναισθηματική ισορροπία και ανάγκη να νιώσουμε ασφαλείς και αγαπημένοι. Ότι μας αγαπάνε δηλαδή. Ποια είναι η σκιά του 6? Υπερπροστατευτική, controlling, κουβαλάω όλους, emotional burden, βάρος, guilt, όταν έχουμε τύψεις πρέπει να τους φροντίσω όλους. Και αυτό ταιριάζει πολύ με τον 4ο οίκο, φίλοι μου, Καρκίνο, Σκορπιό, Αφροδίτη, δηλαδή όλο το spread φωνάζει συναισθηματική ευθύνη και ξεκαθάρισμα στις προσωπικές σχέσεις. Εντάξει, δηλαδή εδώ πέρα από ό,τι βλέπω, φίλοι μου, έχετε ανάγκη να ξεκαθαρίσετε, να οργανώσετε σπίτι, οικογένεια και να θεραπεύσετε πράγματα. Ο ήλιος φέρνει επίγνωση, όπως καταλαβαίνετε. Το 6 φέρνει ευθύνη, φροντίδα και συναισθηματική προσπάθεια. Το μήνυμα εδώ, φίλοι, είναι ότι πολλοί αυτή την περίοδο συνειδητοποιούν πόσο πολλοί έχουν κουραστεί να κρατούν τα πάντα μόνοι τους. Βγαίνει στην επιφάνεια ανάγκη να υπάρξει ισορροπία ανάμεσα στο να φροντίζουμε τους άλλους αλλά και να φροντίσουμε τον εαυτό μας. Το 6 συνδέεται με healing, επίσης θεραπεία σχέσεων, repair, δηλαδή να φτιάξουν τα πράγματα, επανένωση και οικογενειακές θεραπείες. Αλλά επειδή έχουμε και το Σκορπιό σε εξορία, η θεραπεία εδώ, φίλοι μου, έρχεται μέσα από δύσκολες αλήθειες και όχι μέσω αποφυγής. Άρα εδώ το 6 μιλάει για συναισθηματική ευθύνη, σπίτι, οικογένεια και θεραπεία, αλλά δείχνει και ανθρώπους που έχουν κουραστεί να δίνουν συνεχώς χωρίς να παίρνουν την ίδια φροντίδα. Άρα εδώ η περίοδος ζητά ισορροπία, όχι μόνο να σώζουμε τους άλλους και να φροντίζουμε και τον εαυτό μας. Έτσι, εδώ μιλάμε για emotional reset, δηλαδή να ξαναφτιάξουν τα πράγματα, family karma, βλέπω πολύ οικογενειακό κάρμα εδώ, κάποιες σχέσεις που πρέπει επιτέλους να βγει αλήθεια, θεραπεία μέσω αντιμετώπισης καταστάσεων και όχι μέσω αποφυγής, και ότι βάζω τάξη στο μέσα μου για να αλλάξει και το έξω μου. Εντάξει, καταλαβαίνετε ποιο είναι λίγο εδώ πέρα το συναισθηματικό ξεκαθάρισμα. Επίσης έχουμε τον ουρανό
σε εξορία στον καρκίνο, άλλη μια δύσκολη θέση. Ο ουρανός θέλει ελευθερία, αλλαγή, αποστασιοποίηση. Ο καρκίνος θέλει ασφάλεια, οικειότητα, σταθερότητα. Άρα έχουμε σύγκρουση μέσω του μένω ασφαλής, αλλά και πρέπει να αλλάξω. Πολλές συγκρούσεις δηλαδή. Ο Κρόνος σε εξορία επίσης στον καρκίνο βάζει όρια, ψυχρότητα, ευθύνη. Στο καρκίνο αυτό γίνεται δύσκολο γιατί τα συναισθήματα βαραίνουν. Είναι που είναι συναισθηματικός ο καρκίνος, βαραίνουν. Υπάρχει συναισθηματική κούραση, αίσθημα μοναξιάς και όπως και επίσης ψυχολογική κούραση. Επίσης η Αφροδίτη είναι σε δύσκολη θέση εδώ, στο Σκορπιό. Η Αφροδίτη παραδοσιακά, όπως ξέρετε, κυβερνά τον Ταύρο και τον Ζυγό. Θεωρείται σε εξορία στο Σκορπιό και τον Κρυό, γιατί η φυσική της ενέργεια είναι αρμονία, γλύκα, ισορροπία, αγάπη με ηρεμία. Και ο Σκορπιός είναι ένταση, αιμονή, έλεγχος, πάθος, βάθος, ζήλια και ψυχολογικά παιχνίδια. Άρα η Αφροδίτη εδώ, φίλοι μου, αγαπά, αλλά βαθιά, απόλυτα και πολλές φορές επικίνδυνα. Εδώ έχουμε πάλι δύσκολες συναισθηματικές δυναμικές, επιστροφές. Όπως σας είπα και στο προηγούμενο βίντεο, θα υπάρξουν επιστροφές, ακόμα και αν δεν το πιστεύετε. Μπορεί να μην είναι τώρα, αλλά θα υπάρξουν με οποιοδήποτε τρόπο. Έντονη έλξη, αποκαλύψεις στις σχέσεις, όπως σας είπα και πριν, συναισθηματικά ξεγυμνώματα ή αλλιώς αυτό που λέμε θέλω την αλήθεια ή τίποτα. Να ξέρετε, οι σχέσεις που υπάρχουν δεν θα αντέξουν στην επιφάνεια, αν υπάρχουν μέχρι τώρα. Η Αφροδίτη στο Σκορπιό ζητά την απόλυτη αλήθεια. Βγαίνουν στην επιφάνεια ζήλιες, αιμονές, αποθυμένα, αλλά και πολύ βάθος. Και θα σας πω και το άλλο. Τίποτα δεν θα μείνει κρυφό στις σχέσεις. Εντάξει, εδώ μιλάμε για ριζικές αλλαγές, δηλαδή τι να περιμένετε και τι συμβαίνει ήδη. Έχει αρχίσει ήδη και συμβαίνει αυτό. Υπάρχει, όπως σας είπα, έντονη ανάγκη για θεραπεία. Πάω να δω και πιο συγκεκριμένα. Μάλιστα. Λοιπόν, από ό,τι φαίνεται εδώ με το drama και το tea time, gossiping, spreading, εδώ κουτσομπολιά, μπορεί να υπάρχουν και πολλά κουτσομπολιά γύρω από την οικογένειά σας, το οικογενειακό σας περιβάλλον ή από σχέσεις. Που ξέρετε, αυτή πολλές φορές είναι και γλωσσοφαγιά που κουράζει πάρα πολύ. Προσοχή, έχετε τα μάτια σας και τα αυτιά σας ανοιχτά. Υπάρχουν άνθρωποι που λένε πράγματα για σας, για τις σχέσεις σας ή αν έχετε κάποια σχέση, σας κουτσομπολεύουν, προφανώς όχι μπροστά σας, αλλά και για την οικογένειά σας μιλάνε. Λοιπόν, οπότε εδώ μου λέει μην έχετε καμία αμφιβολία σχετικά με το θέμα αυτό. Αν να περιμένετε επίσης κάτι, να μην το περιμένετε και να προχωρήσετε. Εσείς προχωράτε μπροστά. Αυτά τα κουτσομπολιά λοιπόν έχουν ως στόχο να σας φέρουν πίσω. Εδώ, φίλοι μου, από ό,τι βλέπω. Ή σας φέρνουν πίσω με τη γλωσσοφαγιά, με την αρνητική ενέργεια. Εσείς αυτό που πρέπει να κάνετε είναι να προχωρήσετε τώρα χωρίς να κοιτάξετε πίσω. Εντάξει, προχωράτε κανονικά, δεν σας επηρεάζουν. Μην αφήσετε τα κουτσομπολιά και τη γλωσσοφαγιά, αυτοί που μιλάνε από πίσω σας να σας επηρεάζουν. Προχωράτε, δεν γυρνάτε πίσω. Και αυτό για να το καταλάβω θα πάρω άλλες μερικές ακόμα από πάνω. Εδώ, να σας πω την αλήθεια, αυτό που βλέπω είναι ότι μάλλον είναι τα άτομα που ίσως μιλάνε. Είναι άτομα που υποκύπτουν και όλα σε, πώς να το πω, δεν έχουν το καλύτερο τρόπο, το πιο υγιεινό τρόπο ζωής. Βλέπω εθισμούς, ίσως ουσίες επίσης. Εντάξει, αυτοί είναι που μιλάνε. Και αυτοί μιλάνε και φαντάσου πόσο δεν αξίζει, έτσι, αυτή η ομάδα των ατόμων που μιλάνε κιόλας για... Αυτούς νομίζω ότι θέλετε κιόλας να... Σας έχουν κουράσει πάρα πολύ αυτά τα άτομα. Δεν ξέρω αν τα γνωρίζετε ή υποψιάζεστε. Εσείς θέλετε να τα βγάλετε από τη ζωή σας αυτά τα άτομα από ό,τι βλέπω. Και αυτό θα γίνει. Μου το είχε βγάλει και σε άλλη ανάγνωση, το οποίο, κοιτάξτε πόσες κάρτες είναι, μου βγάλει αυτή πάλι. Κάποιος βγαίνει από τη ζωή σας. Είναι το τέλος, εσείς θέλετε το τέλος αυτής της κατάστασης, να σταματήσει αυτό το κουτσομπολιό, αυτή η ομάδα των ανθρώπων που δεν έχουν με τι να ασχοληθούν και ασχολούνται με εσάς όλη την ώρα. Και σας τα περιέγραψα και πριν, είναι άτομα τα οποία κάνουν καταχρήσεις. Εντάξει, μπορεί να βγαίνουν party animal, μου λέει εδώ, καταχρήσεις, εθισμούς. Ίσως αυτός ο κύκλος δεν μας κάνει καλό. Μάλλον αυτά τα άτομα εσείς θέλετε να αποχωρήσουν από τη ζωή σας. Θα κινηθείτε πολύ έξυπνα εδώ πέρα. Εντάξει, θα προστατεύσετε τον εαυτό σας. Έχετε ήδη καταλάβει, αυτό μου δείχνει εδώ, ότι μάλλον και εσείς δεν είστε... Επίσης, επειδή μου λέει για business εδώ, μπορεί να έχουν, αυτά τα άτομα μπορεί να γενικά σχολιάζουν. Υπάρχουν άτομα που σχολιάζουν
και πρέπει να κινηθείτε έξυπνα. Να τους βγάλετε και θέλετε να βγουν από τη ζωή σας, θα βγουν από τη ζωή σας. Αυτά τα άτομα σας φέρνουν πίσω συνεχώς με μια μόνιμη γκρίνια. Δεν είναι μόνο ότι υπάρχει κουτσομπολιό, γενικά θέλουν να μαθαίνουν τι κάνετε, το να τα άλλο, δεν έχουμε τι να ασχοληθούν κτλ. Είναι και ότι έχουν και μια, λέτε ότι satisfaction with life, δηλαδή με τη ζωή τους δεν είναι ευχαριστημένοι. Αυτό είναι σαν αποτέλεσμα να ασχολούνται συνέχεια με το τι κάνει ο δίπλα, τι κάνεις εσύ. Εσείς θέλετε να θεραπευτείτε από όλο αυτό. Δηλαδή είναι ένα παρεάκι, μια ομάδα ατόμων που όλη την ώρα, προσοχή, κουτσομπολιό, κλασοφαγιά, μιλάνε συνέχεια. Σας είπα τα χαρακτηριστικά τους. Και μέχρι και η οικογένειά σας μπορεί να το αισθάνεται αυτό, ότι πρέπει να απομακρυνθείτε ή να απομακρυνθούν από τη ζωή σας. Αυτά τα άτομα δεν είναι ευχαριστημένα και δεν είναι μάλλον επιτυχημένα στη ζωή τους, γι' αυτό και ασχολούνται συνεχώς. Πώς θα είναι η έκβαση? Πάμε για ανάλυση. Σας είπα, τέταρτος οίκος καταρχήν, Παρθένος και Ήλιος. Τέταρτος οίκος, Παρθένος και Ήλιος. Ψυχολογικό, εδώ πώς ταιριάζει με τις από κάτω κάρτες? Φαίνονται, ναι. Εδώ έχουμε ψυχολογικό ξεκαθάρισμα, φίλοι μου. Ποιοι είναι πραγματικά δικοί μας? Καθαρισμός ενέργειας. Συναισθηματικά όρια, boundaries, συνειδητοποίηση. Ο ήλιος εδώ αποκαλύπτει αλήθειες και η Παρθένος ξεσκαρτάρει. Το 6. Εδώ ξαναλέμε, δείχνει ότι κουραστήκαμε να κουβαλάμε τα συναισθηματικά βάρη, όπως σας είπα και πριν. Όπως σας είπα, πολύ gossip και toxic πλευρά της Αφροδίτης εδώ, στο Σκορπιό. Πληροφορίες πίσω από την πλάτη, κοινωνική social manipulation, χειρισμοί, ομάδες που σχολιάζουν και passive aggressive ενέργεια. Εντάξει, αυτοί που δεν σου δείχνουν κατευθείαν ότι σου επιτίθονται. Καταλάβατε. Λέγονται πολλά πράγματα πίσω από την πλάτη σας. Και επειδή βγήκε η Αφροδίτη στο Σκορπιό, σας θυμίζω, έχουμε πολλές παρασκηνιακές συμπεριφορές οι οποίες βγαίνουν στην επιφάνεια. Άτομα που λειτουργούν μέσα από κουτσομπολιό, ζήλια ή χαμηλές δονήσεις. Αυτή τη στιγμή αποκαλύπτονται. Lift off, όπως σας είπα πριν. Η κάρτα του turning point. Γρήγορη δράση. Δεν μένουμε άλλο στάσιμοι. Εδώ δένει με τον ήλιο και τον ουρανό και τον καρκίνο με την εσωτερική αλλαγή. Έχετε συνειδητοποιήσει εδώ, μετά την αποκάλυψη έρχεται κίνηση, ξαφνικές αποφάσεις, απομακρύνσεις, αλλαγή κύκλου, κόβετε επαφές και φεύγετε μπροστά. Στο turn, εδώ όπως σας είπα, σας τα ξαναλέω, εδώ δεν δείχνει απλώς πάρτι ή άτομα, party animal, εδώ βλέπουμε επιφανειακές παρέες. Φίλοι μου, εξετάστε τον κύκλο σας, τις παρέες σας, υπερβολή, αποφυγή, άνθρωποι που αποφεύγουν την αλήθεια μέσω της διασκέδασης και fake vibes, εντάξει, dopamine lifestyle που λέμε. Δηλαδή, είμαστε μαζί για την ντοπαμίνη, ας το πούμε, και μοιάζει πολύ με κοινωνικό κύκλο που λειτουργεί επιφανειακά αλλά και τοξικά. Αυτό κουμπώνει τέλεια, όπως είπαμε, με την Αφροδίτη στο Σκορπιό, γιατί εκεί οι σχέσεις γίνονται έντονες, τοξικές, χειριστικές και εθιστικές. Κάσκετ, που μας βγήκε πριν. Αυτή λοιπόν η κάρτα, φίλοι, είναι πολύ δυνατή. Δεν τη νιώθω σαν φυσικό τέλος απαραίτητα. Αυτό που νιώθω και παρατηρώ εδώ είναι ότι βλέπω λήξη ενός κύκλου, αποκοπή. Και παιδιά, συγγνώμη, λέτε εσείς, θα το πείτε αυτό, συγγνώμη, αλλά δεν μπορώ να σας κουβαλήσω άλλο. Δηλαδή εδώ έχουμε social death μιας κατάστασης. Πώς είναι ο θάνατος στα ταρό? Εδώ έχουμε σαν να λέμε το θάνατο, αλλά σε μια κοινωνική κατάσταση. Ο θάνατος μιας κοινωνικής κατάστασης. Και επειδή βγαίνει μετά το gossip και party energy, της ενέργειας αυτή, δείχνει απομάκρυνση από ανθρώπους ή παρέες πολύ χαμηλής συχνότητας. Ο τέταρτος οίκος ξανά εδώ. Προστατεύω τον εσωτερικό μου χώρο. Προσοχή, αυτό είναι που πρέπει να κάνετε. Αν θέλετε τη γνώμη μου και τη συμβουλή μου, προστατεύστε τον εσωτερικό σας χώρο. Η Αλεπού, ξέρετε μέσα σας, δεν θέλετε να το παραδεχτείτε. Η Αλεπού είναι εξυπνάδα, στρατηγική επιβίωση, παρατήρηση, όχι αφελής πια. Και μετά το ξεκαθάρισμα, το κολεύει, γίνεστε πιο προσεκτικοί μετά το ξεκαθάρισμα ποιον εμπιστεύεστε. Ειδικά στις δουλειές σας, ειδικά in business. Εντάξει. Κάποιοι μπορεί να δείξουν άλλο πρόσωπο για όφελος. Χρειάζεται να έχετε πολύ ανοιχτές τις κεραίες σας και διάκριση. Όλα τα χαμόγελα, φίλοι μου, δεν είναι αληθινά. Και αυτό είναι πολύ παρθένος ενέργεια. Παρατηρώ, αναλύω, βλέπω λεπτομέρειες. Γιατί? Εδώ, φίλοι μου, με το cracked cup, το σπασμένο ποτήρι, όπως βλέπετε, κάτι έχει σπάσει εδώ πέρα. Κάτι έχετε συνειδητοποιήσει και έσπασε. Συναισθηματικό άδειασμα, συνειδητοποίηση. Δεν με γεμίζει μια κατάσταση πια. Κοινωνική κούραση.
έχετε κουραστεί πάρα πολύ με ψεύτικους ανθρώπους, ψεύτικες παρέες, επιφανειακές, χαμηλά vibes. Έτσι, και αποσυνδέεστε ψυχικά. Και φυσικά αυτό δένει τέλεια με τις προηγούμενες κάρτες. Έτσι, καρκίνος και εξορία. Πραγματικά είστε εξουθενωμένοι, έχετε ψυχική κόπωση και ανάγκη αλλαγής. Ενεργειακά σας έχουν αδειάσει ή έχετε αδειάσει. Εγώ πιστεύω πάντως ότι έχει σχέση με αυτόν τον κύκλο. Σας έχουν αδειάσει ενεργειακά. Και το μεγάλο μήνυμα της ανάγνωσης, φίλοι μου, εδώ τι έχουμε? Κοινωνικό και συναισθηματικό ξεσκαρτάρισμα, φίλοι. Κοινωνικό και συναισθηματικό ξεσκαρτάρισμα. Τέλος. Βγαίνουν αλήθειες, ψεύτικες σχέσεις, toxic παρέες, κουτσομπολιά. Εντάξει, και μετά εσείς έχετε γίνει πύραυλος, έχετε εξαφανιστεί και η ενέργειά σας πλέον γίνεται πιο παρατηρητική, πιο επιλεκτική σε ανθρώπους. Άρα αυτή η περίοδος, ξαναλέμε, αποκαλύπτει ποιοι άνθρωποι είναι πραγματικά ευθυγραμμισμένοι μαζί σας και ποιοι όχι. Να ξέρετε ότι θα βγουν, αν δεν έχουν βγει ήδη, θα βγουν παρασκηνιακές συμπεριφορές, κουτσομπολιό και ψεύτικες δυναμικές. Αλλά όλο αυτό έρχεται και γίνεται για να καθαρίσει ο χώρος ενεργειακά. Εσείς αν δεν το έχετε καταλάβει, το μήνυμα αυτό είναι για σας. Δεν ήρθε τυχαία το βίντεο αυτό, να το ξέρετε. Το collective έχει κουραστεί εδώ πέρα να κρατά σχέσεις και καταστάσεις που πλέον δεν το γεμίζουν. Θέλουμε δηλαδή καθάρισμα ενεργειακό. Και μετά το καθάρισμα έρχεται γρήγορη πρόοδος. Εδώ είναι η πρόοδος, παιδιά, που θα έχετε να καθαρίσετε την κατάσταση. Η αναμονή τελειώνει και πολλοί θα πάρουν αποφάσεις που καθυστερούσαν εδώ και καιρό. Εντάξει, επομένως τι γίνεται εδώ? Κόβετε κόσμο, παρέες, βλέπετε αλήθειες, δεν θα αντέξετε για πολύ ακόμα το ψεύτικο και το fake. Καθαρίζετε τον κύκλο σας και μπαίνετε σε νέα φάση. Και θα πάρω επίσης κάποιες κάρτες για το μετά, συμβουλών. Μου φαίνεται απίστευτο ότι έχουν βγει τόσο ξεκάθαρα όλα. Δεν το περίμενα ούτε κι εγώ. Ξεκίνησα όλο μου το reading πραγματικά να δω πού θα με πάει αυτή τη φορά, μη γνωρίζοντας πού θα με πάει, και μου βγήκαν όλα απίστευτα αναλυτικά. Οπότε έχετε το νου σας, τα μάτια σας ανοιχτά, φίλοι μου. Λοιπόν, προσέξτε με τώρα, τι μας λένε εδώ οι κάρτες. Ορίσετε να ξέρετε ποιες είναι οι προθέσεις σας. Εκεί που συγκεντρώνετε την ενέργειά σας, αυτή θα είναι η πραγματικότητά σας. Εντάξει. Γι' αυτό λέω εδώ set your intention. Ποια είναι η πρόθεσή σας? Θέστε την πρόθεσή σας, ξεκαθαρίστε τις προθέσεις σας. Οι προθέσεις σας θα σχηματίσουν θα σχηματίσουν την πραγματικότητα και αυτά που θα συμβούν. Προσοχή. Εντάξει, ο νόμος του σύμπαντος. Προσέξτε λοιπόν πώς θα κινηθείτε και πώς θα θέσετε τις δικές σας προθέσεις. Αγκαλιάστε τη μοναξιά, φίλοι μου. Ναι, μερικές φορές είναι πολύ ωραίο στην ήσυχη μοναξιά, που πιστέψτε με, πολλές φορές όταν είμαστε μόνοι μας δεν νιώθουμε μόνοι μας, αλλά το αντίθετο, όταν είμαστε με αυτούς τους ανθρώπους νιώθουμε μόνοι μας, που δεν μας γεμίζουν ή είναι επιφανειακή η σχέση, είναι χειρότερο. Εκεί θα βρείτε το πραγματικό σας εαυτό και θα ακούσετε την πιο βαθιά καθοδήγηση στο τι να κάνετε στα επόμενα βήματά σας. Μη φοβάστε να μείνετε λίγο με τον εαυτό σας. Αυτό μας λέει εδώ. Θα δείτε, θα σας κάνει πάρα πολύ καλό. Χρειάζεται ησυχία για να ακούσουμε. Και προσπαθήστε να καλλιεργήσετε την ευγνωμοσύνη. Ξαναλέμε εδώ πάλι, σε αυτό που δίνετε την προσοχή σας, αυτό μεγαλώνει. Ξαναστρέψτε την προσοχή σας σε αυτό που πραγματικά σας κάνει καλό. Δεν είναι τυχαία εικόνα. Εγώ συμπληρωματικά θα σας έλεγα, μην αφήνετε το πνευματικό σας κομμάτι. Αν το έχετε αφήσει για λίγο, ξαναπιάστε το. Και καλλιεργήστε την ευγνωμοσύνη. Πάρα πολύ σημαντικό. Έχει η πολύ ψηλή δόνηση και δεν πρέπει να ξεχνάμε αυτά που έχουμε, αυτά που μας κάνουν καλό. Και να καθαρίζουμε καταστάσεις που δεν μας ωφελούν. Φίλοι μου, ελπίζω να βοήθησα σε αυτό το βίντεο. Να είδατε πράγματα που ενδεχομένως μπορεί να τα αισθανόσασταν, αλλά να μην κιόλας να τα είχατε, να μην ήσασταν σίγουροι. Τώρα θέλω να είστε. Σας εύχομαι ό,τι καλύτερο. Καλό ξεκαθάρισμα στη σχέση σας, θεραπεία, και θα σας δώσω στο επόμενο βίντεο. Ευχαριστώ που με ακούσατε.